Το σκάκι, από την αρχή της δημιουργίας του, θεωρούταν μια στρατηγική μάχη μεταξύ δύο παιχτών. Στα πρώτα στάδια της ύπαρξής του απασχολούσε κυρίως την αριστοκρατία και ήταν σύμβολο κύρους. Καθώς όμως αυξανόταν η δημοτικότητά του και άρχιζε να αποκτάει μια πιο ανταγωνιστική μορφή, δημιουργήθηκαν διαγωνισμοί και τουρνουά με έπαθλα. Τότε υπήρξε η ανάγκη για την αξιολόγηση των ικανοτήτων των παιχτών, ώστε να μπορούν να χωριστούν σε κατηγορίες και οι παρτίδες να ήταν μεταξύ εισάξιων παιχτών. Μετά από διάφορες αλλαγές, υιοθετήθηκε το ELO Rating System για αυτόν τον σκοπό, ονομασμένο από τον δημιουργό του Arpard-Dilo. Σε αυτό το σύστημα ανατίθεται σε κάθε παίχτη ένα σκορ και ενημερώνεται συνεχώς ανάλογα με τα αποτελέσματά του και τους αντιπάλους του. Ξεκινώντας από το σκάκι, αυτό το σύστημα υιοθετήθηκε και σε διάφορα άλλα zero-sum games όπως το Go. Σκοπός του project ήταν η δημιουργία ενός AI το οποίο θα μπορούσε να προβλέψει το ήλιο των παιχτών. Ο χρήστης θα έδινε στο AI μια παρτίδα σκάκι και αυτό, αφού την επεξεργαζόταν, θα επέστρεφε προβλέψεις για τους δύο παίχτες. Προτού όμως παρουσιαστεί η αρχιτεκτονική του μοντέλου, σημαντικό είναι να αναλυθεί το ήλιο και πώς μοντελοποιείται στα πλαίσια του project. Όπως προαναφέρθηκε, το ήλιο κάθε παίχτη αντιστοιχεί σε μία τιμή και αναπαριστά την ικανότητά του. Αυτή η τιμή όμως είναι απλά ένας μέσος όρος. Από παρτίδα σε παρτίδα περιμένουμε να υπάρχει κάποια απόκλιση. Κάποιες φορές να παίζει καλύτερα και κάποιες φορές χειρότερα. Μπορούμε τότε να μοντελοποιήσουμε το ήλιο του με μια κανονική κατανομή, η οποία θα έχει ως μέσο όρο το πραγματικό του ήλιο και κάποια απόκλιση. Έτσι, το πόσο καλά παίζει σε κάθε παρτίδα του μπορούμε να το θεωρήσουμε ένα δείγμα αυτής της κατανομής. Γνωρίζουμε τώρα το μη για την εξίσωση, αλλά λείπει η τυπική απόκλιση της κατανομής. Αυτή, για να τη βρούμε, πρέπει να εξετάσουμε τις εξισώσεις που ορίζουν το σύστημα ELO. Από την εξίσωση του ELO για την πιθανότητα νίκης του παίχτη Α, βλέπουμε ότι η μόνη μεταβλητή που την επηρεάζει είναι η διαφορά του ELO του με του παίχτη Β. Υπολογίζουμε για μερικές τιμές διαφορών την πιθανότητα νίκης. Αν θεωρήσουμε τώρα δύο παίχτες που ακολουθούν τυπικές κατανομές, η πιθανότητα να κερδίσει ο παίχτης Α είναι ίση με την πιθανότητα το δείγμα του να είναι μεγαλύτερο από το Β. Η διαφορά αυτών των δύο μεταβλητών θα ακολουθεί και αυτή η κανονική κατανομή. Την κανονικοποιούμε ώστε να ακολουθεί η τυποποιημένη κανονική κατανομή με μέση τιμή 0 και απόκλιση 1. Υπολογίζουμε τώρα το σίγμα ώστε αυτή η πιθανότητα να ισούται με τις προηγούμενες. Σαν μια καλή προσέγγιση θα θεωρήσουμε ότι σίγμα ίσον με 200. Έχουμε τώρα όλα τα στοιχεία για να μοντελοποιήσουμε το ήλιο κάθε παίχτη σαν μια κανονική κατανομή. Το τελευταίο βήμα είναι να τη χωρίσουμε σε τμήματα και να υπολογίσουμε την πιθανότητα ένα παιχνίδι που έπαιξε να βρίσκεται σε αυτό το διάστημα, παίρνοντας το ολοκλήρωμα από τα άκρα του. Αν υπολογίσουμε αυτή την πιθανότητα σε κάθε διάστημα από 0 μέχρι 4.000 με βήμα 200, παίρνουμε ένα διάνυσμα με τιμές, πιθανότητες που περιγράφουν την κατανομή. Αυτό το διάνυσμα θα είναι και η έξοδος που το μοντέλο θα προσπαθήσει να προσεγγίσει. Η αρχιτεκτονική του μοντέλου βασίζεται στα LSTM νευροτικά δίκτυα. Αυτά μπορούν να δέχονται σηριακές εισόδους σε αυτό το project τις διαδοχικές κινήσεις των παιχτών και να επιστρέφουν μία έξοδο λαμβάνοντας υπόψη όλες τις προηγούμενες καταστάσεις. Επιπλέον, μέσω του Gate Mechanic επιλέγουν σε ποιες εισόδους από την ακολουθία θα δώσουν περισσότερη έμφαση και ποιες θα αγνοήσουν. Αυτό ταιριάζει στο σκοπό του project, καθώς οι δύσκολες κινήσεις δίνουν περισσότερες πληροφορίες για την ικανότητα του παίχτη από τις εύκολες. Πριν το LSTM layer όμως γίνεται κάποιο pre-processing στην είσοδο. Αρχικά, αναπαριστούμε την κάθε θέση της παρτίδας ως πίνακα και αναθέτουμε αριθμητικές τιμές στα κομμάτια. Ταυτόχρονα δίνουμε τη θέση στο Stockfish, ένα δυνατό chess engine, ώστε να πάρουμε πληροφορίες για τις καλές κινήσεις και να συγκρίνουμε με αυτές την κίνηση που επέλεξε ο παίχτης. Οι αναπαραστάσεις της θέσης περνάνε πρώτα από ένα convolution layer και η ανάλυση του Stockfish από ένα dense layer. Έπειτα ενώνονται και συνεχίζουν στο LSTM layer. Η έξοδος αυτού μετατρέπεται σε πιθανότητες μέσω της softmax. Το μοντέλο εκπαιδεύτηκε σε 20.000 παιχνίδια από το Lichess.org με παίχτες όλων των επιπέδων.
Για loss function χρησιμοποιήθηκε το Kullback-Leibler divergence, καθώς υπολογίζει την απόκλιση δύο κατανομών πιθανότητας. Έτσι, το μοντέλο κατάφερε να προσεγγίσει τις ιδανικές κανονικές κατανομές του ήλου των παιχτών, όπως υπολογίστηκαν προηγουμένως. Συγκρίνοντας τις προβλεπόμενες τιμές του μοντέλου με τις πραγματικές, βλέπουμε ότι τις ακολουθούν αρκετά καλά. Το μέσο σφάλμα είναι μόλις 220 πόντοι, ενώ το 50% των προβλέψεων είναι εντός 180 πόντων από την πραγματική τιμή. Θεωρήσαμε όμως ότι το ήλιο του παίχτη ακολουθεί κανονική κατανομή. Τότε, σύμφωνα με τον κανόνα 68-95-99, μόνο στο 68% των παιχνιδιών του θα παίζει σε επίπεδο εντός 200 πόντων από το ήλιο του. Δηλαδή, ακόμα και ένα τέλειο μοντέλο που καταλαβαίνει τέλεια το επίπεδο των παιχτών θα είχε 68% επιτυχία εντός 200 πόντων. Συγκριτικά, το δικό μας μοντέλο πετυχαίνει καλά ποσοστά, ειδικά με το σχετικά μικρό αριθμό παιχνιδιών στα οποία εκπαιδεύτηκε.